Βανέσσα, ρήμα λεξμέν, πουτάνα μας. Το μουνί μου. Αυτό ακριβώς. Σαν famous YouTuber. Δεν λέμε τέτοια. Γιατί, αυτά είναι. Όλο για το cloud δεν το κάνουμε. Όπα. Μπορεί γλυκοπατά. Ρε μαλάκα. Νομίζω δεν σπάει. Ηλία κάνει το vlog, θα ανέβει στο YouTube. Μπρο, πήρα φραπεδιέρα. Και φεύγει. Και αυτά έτσι. Όχι. Πλάνα εδώ. Live comment. Γεια! Για σήμερα είμαστε ζευγάρι. Χιχι. Χιχι. Και θα τις μαγειρέψω. Λοιπόν, Βοήθεια. καλώς ήρθατε στο cooking με τον Brut. Ανανεώνουμε την κουζίνα του παππού μετά από 2 χρόνια. Καθαρίζουμε γλύκο πατάτες. Και πριν από αυτό πήγαμε στο κινέζικο και θα σας κάνω ένα haul για το τι πήραμε. Όλα για το cloud. Ο Brut θέλει να πίνει φραπεδιά το πρωί, δεν μπορεί. Έλα. Ότι θέλει να πίνει φραπέ το πρωί, δεν μπορεί. Α, ναι, είναι. Και πώς θα πιεις φραπέ χωρίς παγάκια. Check it out. Ευχαριστώ το Yappi Smack for sponsoring me. Στείλτε μου κι άλλα. Και εγώ πήρα αυτό για να ζωγραφίσω. Γιατί το μόνο μου χόμπι το τελευταίο χρόνο είναι να κοιμάμαι. Κάνε μας μια δήλωση για expectations του φαγητού. Mid. Like you. Ναι. Για το content. Μα μαζί μαγειρεύουμε. Φεύγω, εγώ πάω να τραβήξω μαλακές μου. Θα σε καθαρίζω εγώ πάντα αυτό. Τελείωσα. Ήρθα. Όπα. Ρε. Θα το βρω. Για αρχή, χόλαπ. Και τώρα ξεκινάς έτσι. Πώς μ' αρέσουν οι άντρες που μαγειρεύουν. Δεν θα τις κάτσω. Έχεις δει το βίντεο με την Κένταλ που κόβει ένα αγκούρι έτσι. Εγώ είμαι αυτό τώρα. Ρε φίλε, εγώ έχω συνηθίσει άλλο πίλερ. Αυτό ήταν άξονα αναπαράσταση για το πώς νομίζουν οι φίλοι μου ότι ακούγεται η φωνή μου. Από ποια φορά το κόβεις? Είσαι ακουστική. Ναι! Από πάνω ως κάτω. Κάντο εσύ, δεν μπορώ. Ρε όχι, απλά έχω άλλο πίλερ, έχω το πιο σύγχρονο. Τον πήρα 42 ευρώ από τα Μέρσκα. Από τα Μέρσκα κι όλα. Είναι αξίας. Ξέρω να μαγειρεύω επειδή έχω ακριβά κουζινικά. Χιχι. Εγώ, πότε που μαλάκια. Ούτε το μαχαίρι σου είναι αιχμηρό ρε μαλάκα. Το μόνο πράγμα που δεν είναι αιχμηρό, Βανέσσα, είναι το μυαλό σου. Δεν ξέρεις να κόβεις ρε μαλάκα. Μαλάκα. Πας να το κόψεις λες και είναι πριονοτό. Έτσι κλακ. Ενώ είναι, για την ακρίβεια αυτό το μαχαίρι, είναι φιλεταρίσματος. Οπότε ο καλύτερος τρόπος για να κόψει είναι έτσι. Ή έτσι μπρος πίσω. Δες, μη τι κάνεις λεπίδα. Θα μου έρθει η μάπα, συγχωρεί. Και το κόβεις. Είναι και άουρη η πατάτα. Το γεώμηλο. Όπα. Μπροκόλι στο μαχαίρι, ρε. Ρε φίλε, το ξέρω. Κάπως. Δεν τρόμαξα. Μπράβο, ρε μαλάκα. Δεν τα έριξα εγώ. Στην κουζίνα σου, πλυντήριο. Σκάσε.
Για το κοτόπουλο με γλυκοπατάτες στο φούρνο θα χρειαστούμε ελαιόλαδο, κοτόπουλο, πατάτες, αλάτι, πιπέρι, σκόνη σκόρδου, γλυκιά, πάπρικα, αλεύρι βλέπω εδώ τώρα, αλουμινόχαρτο, τον μπρουτ και τη βανέσα. Λοιπόν, καλύψαμε το κοτόπουλό μας με ένα αλουμινόχαρτο. Βάλαμε και λίγο νεράκι. Και στο μεταξύ, όσο ψήνεται, τι θα κάνουμε? Θα μιλήσω στον παπά, κάνω εγώ. Εγώ θα ζωγραφίσω. Εντάξει. Πάτε λίγα vibes Θεσσαλονίκης. Ωραία, θα πάρει τίγη κομμάτι. Σε λίγο θα ξεκινήσει και θα μπρος θα γιώσει. Έλα μπρο. Όχι! Άνοιξε! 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 Τι μαλάκας! Κλίμα! Δεν μας λες τι θα κάνουμε. Είναι για το content. Εσύ είσαι για το content. Εγώ πάντα είμαι για το content. Έχει λίγο λάδια πάνω, μια χαρά. Έχουν πέσει πάτωμα χθες. Κέρδισα. Δεν το βάλεις στο καμβά. Εσύ τι νόμιζες, ήταν απλά έτσι ένα ξύλο, μια μεγάλη... Όχι, είναι για να το ζωγραφίσω. Ρε φίλε, με σκάμαρα. Α, βάφει, όχι ψέματα. Που είναι εξαψήφιο, το οποίο είναι τα τελευταία τέτοια του κινητού μου. Και μου λέει δεν είναι πολύ. Περάσει 12 ώρες περίπου, το ψήσιμο τελείωσε. Τώρα. Είμαι on the making από 2 αραστουργήματα. Το ένα είναι το φαγητό και το άλλο είναι αυτό εδώ. Ξέρω. Καλλιτέχνης. Πάμε για 3 στα 3 αριστουργήματα. Για τον μπούτσο βγήκε. Όχι! Πάμε να φτιάξουμε μια σαλάτα. Από αυτό δεν μπορεί να πάει λάθος. Ορίστε η μία μερίδα. Χιν! Δεν φαίνεται. Αχνίζει όλο. Γιαχνίζει. I don't get it, but... Τι? Δεν βάλαμε ούτε πολύ λάδι. Δεν βάλαμε ούτε πολύ λάδι, ούτε πολύ. Το κοτόπουλο είσαι ρε. Πόσο ρε φίλε. Συγγνώμη, δεν θα μιλήσω. Είχε κοτόπουλο. Ναι, δεν καταλαβαίνω. Τώρα να πάρουμε άλλο. Όχι ρε. Told you. Εξίδι. Ναι. Ούτε έχει ήδη. Εντάξει, ξηρωμένο είναι από εδώ. There's only one beer left. Πώς μ' αρέσει να τα σκουπίζω τα κολλάν μου όλα. Μαλάκα, τι πανοραμικά πλάνα εδώ. Τέλειο. Έλα να φας, τώρα.
Όχι τώρα, τώρα. Βανέσα. Thanks. Α, το κοτόπουλο ωραίο φαίνεται. Το κοτόπουλο πού το πήρατε? Σκλάβ. 3 μπούτια. Μαραγιά πατάτα. Του βάζω ένα. 6,5. Εσύ. Σκάσε. Το μουνί μου. Αυτό ακριβώς. Μισή. Ο φίλος μου εδώ. Ο φίλος μου εδώ. Θα το πεις εσύ, εγώ θα σε ξεπροσιάσω μέσα στους εκατομμύρια subscribers που έχω. Δεν λέω τίποτα. Έπρεπε να είναι live αυτό. Είπα να κάνουμε ένα live. Και το βλέπω. Ξέρεις ότι δεν θα το κόψω και θα ανέβει. Ξέχασα να βλογκάρω, επιστρέφω σπίτι. Θα βάλουμε στην κατάρτιση και θα κάνουμε μπρο σε 25 μήνες. Ναι, ρε, τσαγάκι και γλυκοπατάτας. Όχι τσάι ρε μαλάκα, μπρο. Για το φαΐ, στην ουσία ζωμό. Με τα φλούδια. Ζωμό με φλούδες, ναι. Θα βάζεις κατάρτιση, τα συντηρείς. Τα κρατάς μέχρι να γίνει μια σακούλα και τα βράζεις κυριολεκτικά για 7 ώρες. Από συντήρηση. Ένα μπέκι και το βάζω.